Μάθημα 1. Η σημασία της συνεργασίας. Καταλαβαίνω την προοπτική σου. Ωστόσο, νομίζω ότι η συνεργασία οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Η συνεργασία μπορεί να φέρει διαφορετικές ιδέες. Ακριβώς. Η ομαδική εργασία συχνά οδηγεί σε πιο δημιουργικές λύσεις. Ναι, και προωθεί την αίσθηση της κοινότητας και της υποστήριξης. Πιστεύω ότι όταν οι άνθρωποι συνεργάζονται, μαθαίνουν ο ένας από τον άλλον. Απολύτως. Η κοινή χρήση διαφορετικών απόψεων μπορεί να ενισχύσει την κατανόηση. Επιπλέον, βοηθά στη δημιουργία ισχυρότερων σχέσεων μέσα στην ομάδα. Συμφωνώ απόλυτα. Ας ενθαρρύνουμε περισσότερη συνεργασία στα έργα μας. Ναι, μαζί μπορούμε να πετύχουμε πολλά περισσότερα. Μάθημα 2. Χριστουγεννιάτικες παραστάσεις. Υπάρχουν τόσες πολλές μουσικές παραστάσεις για τη γέννηση του Ιησού. Θυμούνται ότι τα Χριστούγεννα είναι η γιορτή της άφιξής του. Ναι, είναι σημαντικό να διατηρείτε αυτό το μήνυμα ζωντανό μέσω της μουσικής. Λατρεύω πως αυτές οι παραστάσεις μπορούν να προκαλέσουν τόσο δυνατά συναισθήματα. Απολύτως. Φέρνουν τους ανθρώπους κοντά με έναν όμορφο τρόπο. Ναι, είναι μια υπέροχη υπενθύμηση του πνεύματος των Χριστουγέννων. Μου αρέσει να παρακολουθώ αυτές τις εκδηλώσεις κάθε χρόνο. Αισθάνονται μαγικά. Και εγώ. Ας φροντίσουμε να παρακολουθήσουμε μερικές παραστάσεις αυτή τη σεζόν. Φοβερή ιδέα. Θα είναι ένας υπέροχος τρόπος να γιορτάσουμε μαζί. Μάθημα 3. Σεξπιρικό θέατρο. Ξέρετε, υπάρχει κοινό που επιστρέφει κάθε χρόνο για το θέατρο. Ναι. Το κύριο αξιοθέατο είναι να δείτε μερικά από τα καλύτερα σεξπιρικά έργα. Ακριβώς. Τα έργα του έχουν μια διαχρονική ποιότητα που αιχμαλωτίζει τον κόσμο. Απολύτως. Κάθε παράσταση φέρνει κάτι νέο στο κοινό. Και η ατμόσφαιρα του ζωντανού θεάτρου είναι πραγματικά μαγική. Συμφωνώ. Είναι ένας μοναδικός τρόπος να βιώσεις την ιδιοφυΐα του. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για τους ηθοποιούς να επιδείξουν το ταλέντο τους. Ναι, και το κοινό απολαμβάνει απίστευτες παραστάσεις. Ανυπομονώ να ξεκινήσει η επόμενη σεζόν. Είναι πάντα αποκορύφωμα. Μάθημα 4. Έκπληξη κουταβιού. Άνοιξε την πόρτα της κρεβατοκάμαρας και βγήκε τρέχοντας ένα μικροσκοπικό κουτάβι. Ήμασταν όλοι τόσο έκπληκτοι και χαρούμενοι που το είδαμε. Ξέρω. Το κουτάβι ήταν τόσο παιχνιδιάρικο και γεμάτο ενέργεια. Ναι, έφερε αμέσως χαμόγελα στα πρόσωπα όλων. Ήταν δύσκολο να μην ερωτευτώ αυτό το μικρό πακέτο χαράς. Απολύτως. Τα κουτάβια έχουν τον τρόπο να φωτίζουν κάθε μέρα. Μαζευτήκαμε όλοι για να παίξουμε μαζί του. Ήταν τόσο διασκεδαστικό. Ανυπομονώ να δω αυτό το κουτάβι να μεγαλώνει και να γίνεται μέλος της οικογένειας. Ναι, θα είναι ένα συναρπαστικό ταξίδι για όλους. Μάθημα 5. Συμβουλές σταδιοδρομίας. Νιώθω λίγο χαμένο στην καριέρα μου. Καμία συμβούλη? Μην αγχώνεστε. Είναι συνήθες να αισθάνεστε αβέβαιοι κατά καιρούς. Αυτό είναι καθησυχαστικό να το ακούς. Τι μου προτείνετε να κάνω? Δοκιμάστε να εξερευνήσετε διαφορετικές επιλογές και ενδιαφέροντα για να δείτε τι σας ενθουσιάζει. Αυτό είναι λογικό.
Θα πρέπει να κοιτάξω σε τομείς που ευθυγραμμίζονται με τα πάθη μου. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να βρείτε κάτι που σας παρακινεί. Θα αρχίσω να ερευνώ και να εξετάζω νέες ευκαιρίες. Μεγάλος. Απλά θυμηθείτε να είστε υπομονετικοί με τον εαυτό σας κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξη και την ενθάρρυνσή σας. Μάθημα 6. Ζωή φιλική προς τα κατοικίδια. Η καθημερινή ζωή είναι πολύ πιο βολική με ένα κατοικίδιο. Συμφωνώ. Τα κατοικίδια μπορούν να φέρουν τόση χαρά στη ρουτίνα μας. Πρέπει επίσης να βρω ένα φιλικό προς τα κατοικίδια μέρος για να ζήσω. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι απαραίτητο και για τους δύο να νιώθετε άνετα. Ναι, θέλω να βεβαιωθώ ότι το μελλοντικό μου κατοικίδιο θα έχει άφθονο χώρο. Απολύτως. Αναζητήστε μέρη που έχουν κοντινά πάρκα ή περιοχές για περπάτημα. Θα το κάνω. Θα είναι ωραίο να έχουμε μια κοινότητα που καλωσορίζει τα κατοικίδια. Οριστικά. Ας προσέξουμε αυτές τις επιλογές μαζί. Ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το νέο κεφάλαιο στη ζωή μου. Μάθημα 7. Αθλητική αγωγή. Αυτό το μοντέλο ακολουθεί το αγγλικό αθλητικό σύστημα δημόσιων σχολείων. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς επηρεάζει την ανάπτυξη των μαθητών? Ενθαρρύνει την ομαδική εργασία, την πειθαρχία και τη φυσική κατάσταση. Βλέπω. Αυτές οι ιδιότητες είναι απαραίτητες για την προσωπική ανάπτυξη. Ναι, είδε πως τα αγγλικά αγόρια της ανώτερης τάξης έχουν αυτές τις ιδιότητες. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Είναι υπέροχο να έχεις μια δομημένη προσέγγιση στον αθλητισμό. Απολύτως. Προετοιμάζει τους μαθητές για προκλήσεις τόσο εντός όσο και εκτός γηπέδου. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να προωθήσουμε αυτές τις αξίες στην εκπαίδευση. Συμφωνώ. Ας συζητήσουμε περισσότερα για το πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτές τις ιδέες. Μάθημα 8. Μήνα του μέλιτος Bliss. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είμαστε επιτέλους εδώ σε αυτή την καταπληκτική σουίτα για μήνα του μέλιτος. Μοιάζει σαν όνειρο, έτσι δεν είναι? Η θέα από το παράθυρο είναι απολύτως εκπληκτική. Έχω πραγματικά μεγάλες προσδοκίες για αυτό το ταξίδι. Θέλω να δημιουργήσουμε μαζί αξέχαστες αναμνήσεις. Απολύτως. Απλά φανταστείτε όλες τις περιπέτειες που μπορούμε να έχουμε εδώ, εξερευνώντας νέα μέρη. Και αυτή η σουίτα είναι το τέλειο μέρος για να χαλαρώσετε μετά από μια μέρα διασκέδασης. Τι πιστεύεις? Συμφωνώ. Η ατμόσφαιρα είναι τόσο ρομαντική, που σίγουρα θα κάνει τις αναμνήσεις μας ακόμα πιο ξεχωριστές. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να απολαμβάνουμε ένα δείπνο υπό το φως των κεριών εδώ. Αυτό ακούγεται τέλειο. Πρέπει να αξιοποιούμε στο έπακρο κάθε στιγμή. Ναι, ας αποτυπώσουμε κάθε ανάμνηση και ας ανατρέξουμε σε αυτές για τα επόμενα χρόνια. Μάθημα 9. Φρέσκα υλικά. Πρέπει να θυμηθώ να πάρω μερικά φρέσκα στήθη κοτόπουλο από το κατάστημα. Οριστικά. Τα φρέσκα υλικά κάνουν τη διαφορά στο μαγείρεμα. Έχετε αγαπημένες συνταγές που χρησιμοποιούν κοτόπουλο? Ναι, μου αρέσει να φτιάχνω εστιαρφαρουί με πολλά πολύχρωμα λαχανικά. Ακούγεται νόστιμο. Πάντα ψάχνω για γρήγορα και υγιεινά γεύματα. Το eSTR είναι τέλειο γι' αυτό. Είναι γρήγορο και τόσο ικανοποιητικό. Τι καρικεύματα σας αρέσει να προσθέτετε για επιπλέον γεύση?
Λίγη σάλτσα σόγιας και τζίντζερ πραγματικά απογειώνουν το πιάτο. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Τα φρέσκα υλικά ενισχύουν πραγματικά τα γεύματα. Μάθημα 10 ή κοινός στόχος. Λοιπόν, ποιο πιστεύετε ότι είναι το κοινό στόχος μας για αυτό το έργο? Πιστεύω ότι πρέπει να προσδιορίσουμε προσεκτικά τις προτιμήσεις τους για να προσαρμόσουμε την προσέγγισή μας. Αυτό είναι κρίσιμο. Η κατανόηση του τι απολαμβάνουν θα καθοδηγήσει τη δημιουργία περιεχομένου μας. Ακριβώς. Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη την ηλικία, τα ενδιαφέροντά τους και τις πλατφόρμες που χρησιμοποιούν. Ναι, και μπορούμε επίσης να δούμε τις τάσεις στον κλάδο για να διατηρήσουμε τα πράγματα φρέσκα και σχετικά. Υπέροχο σημείο. Κρατώντας το δάχτυλό μας στον παλμό θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε μπροστά. Νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε μια έρευνα για να συγκεντρώσουμε και άμεσα σχόλια. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η προσέλκυση του κοινού μας θα το κάνει να νιώσει ότι εκτιμάται. Τελικά, η γνώση του κοινού μας θα μας βοηθήσει να δημιουργήσουμε πιο εντυπωσιακό περιεχόμενο. Μάθημα 11. Σύσταση ξενοδοχείου. Λοιπόν, πού θα μείνουμε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας στο κέντρο της πόλης? Έχω ακούσει ότι το Hotel Amber συνιστάται ιδιαίτερα για την εκπληκτική εξυπηρέτηση και την τοποθεσία του. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Το να βρίσκεστε στο κέντρο της πόλης θα διευκολύνει την εξερεύνηση. Απολύτως. Θα έχουμε πρόσβαση σε όλα τα καλύτερα εστιατόρια και αξιοθέατα σε κοντινή απόσταση. Και έχω διαβάσει ότι η θέα από τα δωμάτια του ξενοδοχείου κόβει την ανάσα. Μπορώ απλά να φανταστώ να ξυπνάω σε αυτόν τον όμορφο ορίζοντα κάθε πρωί. Ας κλείσουμε ένα δωμάτιο εκεί το συντομότερο δυνατό για να εξασφαλίσουμε τη διαμονή μας. Καλή ιδέα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα έχουμε σχεδιάσει όλα τέλεια. Θα είναι ένα τόσο αξέχαστο ταξίδι με ένα υπέροχο ξενοδοχείο όπως αυτό. Μάθημα 12. Ψηφιακή αποτοξίνωση. Σκέφτομαι να κάνω ένα διάλειμμα από όλες τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Είναι σημαντικό να αποσυνδέεστε μερικές φορές, δεν νομίζετε? Απολύτως. Θα μας έδινε την ευκαιρία να επικεντρωθούμε στον πραγματικό κόσμο γύρω μας. Επιπλέον, μπορούμε να απολαμβάνουμε πλήρως τον χρόνο μας μαζί χωρίς περισπασμούς. Ακριβώς. Φανταστείτε πόσες ουσιαστικές συζητήσεις θα μπορούσαμε να κάνουμε. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι σαν μια ψηφιακή αποτοξίνωση για το μυαλό και την καρδιά μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον χρόνο για να εξερευνήσουμε νέα χόμπι ή να διαβάσουμε περισσότερα βιβλία. Θα ήθελα να βουτήξω σε μερικά μυθιστορήματα που θέλαμε να διαβάσουμε. Ας ορίσουμε ένα χρονικό πλαίσιο για το διάλειμμά μας και ας μείνουμε σε αυτό. Μάθημα 13. Γυναικείες οργανώσεις. Έχετε ακούσει για τις γυναικείες οργανώσεις στην κοινότητά μας? Ναι, εστιάζουν στις καρδιές, τα χέρια και την υγεία των μελών τους, σωστά. Ακριβώς. Παρέχουν υποστήριξη και πόρους για την ενδυνάμωση των γυναικών. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Μου αρέσει το πώς προωθούν την ευεξία και τη συμμετοχή της κοινότητας. Θα πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να προσφερθούμε εθελοντικά ή να εμπλακούμε σε κάποιο από τα προγράμματά τους. Συμφωνώ απόλυτα. Θα ήταν μια ανταποδοτική εμπειρία και για τους δυο μας. Επιπλέον, θα μας επέτρεπε να συναντήσουμε άτομα με ομοειδεάτες που μοιράζονται τις αξίες μας. Και θα μπορούσαμε να συμβάλλουμε στο να έχουμε θετικό αντίκτυπο στην κοινότητά μας. Ας κάνουμε λίγη έρευνα και ας μάθουμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Μάθημα 14. Σχέδια εστιατορίου.
Λοιπόν, τι κάνουμε για δείπνο απόψε? Σκεφτόμουν, τι γίνεται με το εστιατόριο στη γωνία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχω ακούσει ότι έχουν ένα φανταστικό μενού και ζεστή ατμόσφαιρα. Ναι, και μου αρέσει που είναι σε κοντινή απόσταση με τα πόδια. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για το πάρκινγκ. Ακριβώς. Μπορούμε να απολαύσουμε μια ωραία χαλαρή βόλτα εκεί. Επιπλέον, νομίζω ότι θα είναι ένας ωραίος τρόπος να τελειώσουμε τη μέρα μας. Μπορώ ήδη να γευτώ τα νόστιμα πιάτα που σερβίρουν. Και εγώ. Ας ελέγξουμε αν πρέπει να κάνουμε κράτηση. Καλή ιδέα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα έχουμε ένα καλό τραπέζι. Μάθημα 15. Η αλλαγή ξεκινά από εμάς. Ξέρεις, σκέφτομαι πολύ την αλλαγή το τελευταίο καιρό. Ναι, ακριβώς. Η αλλαγή ξεκινά από εμάς και μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Πιστεύω πραγματικά ότι αν είμαστε ενωμένοι, μπορούμε να πετύχουμε σπουδαία πράγματα. Απολύτως. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για μεγαλύτερο αντίκτυπο. Πρέπει να βρούμε τρόπους να προωθήσουμε θετικές αλλαγές στην κοινότητά μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας σκεφτούμε μερικές πρωτοβουλίες που μπορούμε να ξεκινήσουμε. Μπορούμε να συσπυρώσουμε άλλους για να ενταχθούν στο σκοπό μας και να δημιουργήσουμε ένα κίνημα. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε τους ανθρώπους να εμπλακούν και να κάνουν τη διαφορά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι μπορούμε να πετύχουμε ως ομάδα. Μάθημα 16. Κίνητρο φυσικής κατάστασης. Θέλω πραγματικά να παραμένω παρακινημένος με τους στόχους φυσικής μου κατάστασης. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Τι θα λέγατε να βρείτε έναν φίλο προπόνησης? Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα έκανε την άσκηση πολύ πιο ευχάριστη. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να θεωρήσετε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο. Θα παρακολουθώ επίσης την πρόοδό μου για να δω πόσο μακριά έχω φτάσει. Αυτό είναι σημαντικό. Η τήρηση αρχείου μπορεί πραγματικά να τονώσει το κίνητρό σας. Και μπορούμε να γιορτάσουμε κάθε ορόσημο μαζί, όσο μικρό κι αν είναι. Μου αρέσει αυτό. Θα είναι διασκεδαστικό να παρακινείτε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Ας θέσουμε ορισμένους εφικτούς στόχους για να ξεκινήσουμε. Μάθημα 17. Είδη τέχνης. Σκεφτόμουν να ξεκινήσω ένα νέο έργο τέχνης. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε όλες τις προμήθειες που χρειάζεστε. Όχι ακόμα, αλλά μπορώ να ελέγξω ένα κατάστημα με είδη τέχνης ή να παραγγείλω ηλεκτρονικά. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Είναι σημαντικό να έχουμε ποιοτικά υλικά. Ακριβώς. Ποιες τεχνικές πιστεύετε ότι πρέπει να μάθω για αυτό το έργο? Ίσως ξεκινήσετε με κάποιες βασικές τεχνικές σχεδίασης πριν προχωρήσετε στη ζωγραφική. Αυτό ακούγεται σαν γερές βάσεις. Θέλω να χτίσω τις δεξιότητές μου σταδιακά. Και μην ξεχνάτε να εξασκείτε τακτικά για να δείτε βελτίωση. Θα το κάνω. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτό το δημιουργικό ταξίδι. Μάθημα 18. Μικροσκοπικοί κυματισμοί της ελπίδας. Ξέρετε, κάθε μικρή ενέργεια που κάνουμε στέλνει έναν μικροσκοπικό κυματισμό ελπίδας στον κόσμο. Αυτή είναι μια όμορφη σκέψη. Είναι εκπληκτικό πως οι μικρές μας πράξεις μπορούν να δημιουργήσουν τόσο μεγάλο αντίκτυπο. Ακριβώς. Όταν βοηθάμε άλλους, διασχίζουμε μονοπάτια από 1.000.000 διαφορετικά κέντρα ενέργειας. Είναι σαν να είμαστε όλοι συνδεδεμένοι σε αυτόν τον τεράστιο ιστό της ανθρωπότητας, έτσι δεν είναι?
Ναι, και το να τολμήσουμε να προσεγγίσουμε μπορεί να αλλάξει τη ζωή, συμπεριλαμβανομένης της δικής μας. Συμφωνώ. Μερικές φορές, είναι οι πιο απλές χειρονομίες που αντιχούν περισσότερο. Σκεφτείτε το, η καλοσύνη που δείχνουμε μπορεί να εμπνεύσει άλλους να διαδώσουν αυτή την καλοσύνη περαιτέρω. Απολύτως. Είναι μια αλυσιδωτή αντίδραση που μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές αλλαγές στην κοινωνία. Και όλα ξεκινούν με ένα άτομο που αποφασίζει να κάνει τη διαφορά. Μάθημα 19. Κλέφτες και κόλπα. Έχετε ακούσει τις ιστορίες για τους 40 κλέφτες? Ναι, έχω. Οι τουρίστες συχνά παραπονιούνται για τα κόλπα που χρησιμοποιούν για να εξαπατήσουν τους ανθρώπους. Είναι πολύ συναρπαστικό πόσο έξυπνα μπορεί να είναι μερικά από αυτά τα κόλπα, δεν νομίζετε? Οριστικά. Είναι σαν ένα παιχνίδι εξυπνάδας, αλλά μπορεί να έχει σοβαρές συνέπειες για τα θύματα. Σωστά, και είναι απαραίτητο για τους τουρίστες να γνωρίζουν αυτά τα κόλπα. Η επίγνωση μπορεί να τους βοηθήσει να αποφύγουν να πέσουν σε παγίδες που έχουν στήσει αυτοί οι κλέφτες. Είναι κρίμα που τέτοιες αρνητικές εμπειρίες μπορούν να επισκιάσουν την ομορφιά του ταξιδιού. Ακριβώς. Τα ταξίδια πρέπει να αφορούν χαρά και περιπέτεια, όχι φόβο και εξαπάτηση. Πρέπει να μοιραστούμε αυτές τις ιστορίες για να βοηθήσουμε τους άλλους να παραμείνουν ενημερωμένοι και ασφαλείς. Μάθημα 20. Χόλα τα αυτιά. Είμαι όλος αυτιά. Τι σε ενόχλησε? Λοιπόν, έχω πρόβλημα να γνωρίσω νέους ανθρώπους τον τελευταίο καιρό. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο, ειδικά όταν προσπαθείτε να κάνετε συνδέσεις. Ναι, μερικές φορές αισθάνεται συντριπτικό, όπως όλοι οι άλλοι είναι στον δικό τους κόσμο. Καταλαβαίνω. Είναι δύσκολο να σπάσεις αυτά τα αόρατα εμπόδια. Ακριβώς. Μακάρι να υπήρχε κάποιος τρόπος να γίνει πιο εύκολη η σύνδεση. Ίσως το να ξεκινήσετε με κοινά ενδιαφέροντα θα μπορούσε να βοηθήσει στη δημιουργία αυτών των συνδέσεων. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η έβρεση κοινού εδάφους μπορεί να ανοίξει νέες συζητήσεις. Ναι, και μπορεί να ενθαρρύνει και άλλους να προσεγγίσουν επίσης. Μάθημα 21. Έρευνα διαμονής. Σκέφτεστε διαμονή για το ταξίδι μας? Ναι, θα ήθελα πολύ να μείνω σε ένα ξενοδοχείο που είναι άνετο και σε κεντρική τοποθεσία. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Έχετε κάποια συγκεκριμένη περιοχή στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν ότι κάπου κοντά στα κύρια αξιοθέατα θα ήταν ιδανικό. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να εξερευνήσουμε εύκολα χωρίς να χάνουμε χρόνο στη μεταφορά. Ακριβώς. Επιπλέον, θα ήταν ωραίο να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα στα αξιοθέατα. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα άνετο ξενοδοχείο μπορεί να κάνει τη διαφορά στην εμπειρία μας. Δικαίωμα. Θα αρχίσω να ψάχνω για επιλογές που ταιριάζουν στον προϋπολογισμό μας. Τέλειος. Ας φροντίσουμε να βρούμε και ένα μέρος με καλές κριτικές. Μάθημα 22. Ψώνια διασκέδαση. Είστε έτοιμοι για μια διασκεδαστική μέρα για ψώνια? Απολύτως. Ανυπομονώ να βρω το τέλειο ρούχο για την εκδήλωση. Είναι πάντα συναρπαστικό να περιηγείστε σε διαφορετικά στυλ και τάσεις. Οριστικά. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέες εμφανίσεις και να γίνομαι δημιουργικός. Και είναι ακόμα καλύτερο όταν έχεις κάποιον να μοιραστεί την εμπειρία. Συμφωνώ. Οι αγορές μαζί το κάνουν να νιώθεις ακόμα πιο ξεχωριστό. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που ψάχνουμε πριν βγούμε. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα αποσπαθούμε και δεν θα χάσουμε τα απαραίτητα. Ναι,
και θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και οργανωμένοι. Μάθημα 23. Cozy Retreat. Απολύτως. Τι θα λέγατε για ένα άνετο καταφύγιο κοντά στα βουνά? Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Μπορώ ήδη να φανταστώ το όμορφο τοπίο. Ναι, ο καθαρός αέρας και η εκπληκτική θέα θα ήταν τόσο χαλαρωτικές. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να κάνουμε πεζοπορία και να εξερευνήσουμε τα μονοπάτια εκεί γύρω. Ακριβώς. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Και μπορούμε να απολαύσουμε ζεστές βραδιές δίπλα στο τζάκι, σωστά. Απολύτως. Λατρεύω την ιδέα να πίνω ζεστό κακάο ενώ συζητάμε. Θα ήταν η τέλεια απόδραση από την πολυάσχολη ζωή μας. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε αυτή την περιπέτεια. Θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Μάθημα 24. Προοπτικές μετανάστευσης. Είναι ενδιαφέρον πως οι άνθρωποι θα μπορούσαν να μεταναστεύσουν με τον ίδιο τρόπο όπως άλλοι. Ναι, αναδεικνύει πραγματικά τις κοινές εμπειρίες μεταξύ διαφορετικών πολιτισμών. Ακριβώς. Ο καθένας έχει τη δική του ιστορία και τους λόγους για να μετακινηθεί. Και αυτά τα ταξίδια συχνά φέρνουν νέες ευκαιρίες και προκλήσεις. Δικαίωμα. Είναι σημαντικό να κατανοούμε και να σεβόμαστε τις αποφάσεις τους. Απολύτως. Η μετανάστευση μπορεί να εμπλουτίσει μια κοινωνία με πάρα πολλούς τρόπους. Ναι, η διαφορετικότητα μπορεί να οδηγήσει σε καινοτομία και δημιουργικότητα. Και καλλιεργεί μια αίσθηση κοινότητας μεταξύ διαφορετικών καταβολών. Ας γιορτάσουμε αυτές τις ιστορίες και τις μοιραστούμε με άλλους. Μάθημα 25. Ρούχα για πάρτι. Έχετε τσεκάρει την οθόνη για ρούχα για πάρτι στο εμπορικό κέντρο? Ναι, παρατήρησα ότι συνήθως έχουν μερικές φανταστικές επιλογές για κάθε περίσταση. Είναι εκπληκτικό πως συμβαδίζουμε τις τελευταίες τάσεις και στυλ. Απολύτως. Η έβρεση του σωστού ρούχου μπορεί πραγματικά να τονώσει την αυτοπεποίθησή σας. Συμφωνώ. Το παν είναι να νιώθεις καλά με αυτό που φοράς. Επιπλέον, είναι διασκεδαστικό να δοκιμάζετε διαφορετικά στυλ και να βλέπετε τι σας ταιριάζει καλύτερα. Ναι, ας κάνουμε ένα σχέδιο για να πάμε για ψώνια αυτό το Σαββατοκύριακο. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ανυπομονώ να εξερευνήσω όλες τις επιλογές μαζί. Θα είναι μια έκρηξη. Ας βρούμε κάτι αξέχαστο. Μάθημα 26. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Θα φροντίσω να συσκευάσω αυτά τα αντικείμενα για το ταξίδι μας. Μεγάλος. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε πριν φύγουμε. Είναι σημαντικό να ελέγχουμε το καιρό για να μπορούμε να πακετάρουμε ανάλογα. Καλό σημείο. Το ντύσιμο για το κλίμα θα κάνει το ταξίδι μας πιο ευχάριστο. Και μην ξεχάσετε να φέρετε κάποιο τοπικό νόμισμα για μικρές αγορές. Δικαίωμα. Το να έχετε μετρητά στο χέρι μπορεί να είναι πολύ χρήσιμο σε ορισμένες περιπτώσεις. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να φέρουμε έναν φορητό φορτιστή για τις συσκευές μας. Ναι, η παραμονή συνδεδεμένη είναι απαραίτητη, ειδικά για την πλοήγηση. Χαίρομαι που το σχεδιάζουμε μαζί. Κάνει τα πάντα πιο εύκολα. Μάθημα 27. Η καλοσύνη έχει σημασία. Είναι η σκέψη και η καλοσύνη πίσω από τη δράση που έχει μεγαλύτερη σημασία. Συμφωνώ απόλυτα. Οι προθέσεις συχνά μιλούν πιο δυνατά από τις ίδιες τις πράξεις. Μερικές φορές, ακόμη και μικρές χειρονομίες μπορούν να έχουν βαθιά επίδραση στους άλλους. Ναι,
Είναι τα μικρά πράγματα που μπορούν να φωτίσουν τη μέρα κάποιου. Πρέπει πάντα να προσπαθούμε να δείχνουμε καλοσύνη, όσο μικρή κι αν είναι. Απολύτως. Δημιουργεί ένα θετικό περιβάλλον και ενθαρρύνει τους άλλους να κάνουν το ίδιο. Και μας θυμίζει την κοινή μας ανθρωπιά, καλλιεργώντας τις συνδέσεις. Ναι, η ευγένεια είναι μια παγκόσμια γλώσσα που όλοι καταλαβαίνουν. Ας συνεχίσουμε να διαδίδουμε αυτή την καλοσύνη όπου κι αν πάμε. Μάθημα 28, περιπέτεια στο Σικάγο. Γνωρίζατε ότι το Σικάγο είναι μία από τις πιο διάσημες αμερικανικές πόλεις? Ναι, ξεχωρίζει πραγματικά με τον εκπληκτικό ορίζοντα και την πλούσια ιστορία του. Είναι απίστευτο πως πόλεις όπως η Νέα Υόρκη, το Λος Άντζελες και το Σικάγο έχουν η καθεμία τη μοναδική της γοητεία. Ακριβώς. Κάθε πόλη προσφέρει κάτι διαφορετικό, καθιστώντας τις όλες άξιες εξερεύνησης. Πάντα ήθελα να επισκεφτώ το Σικάγο για να γνωρίσω την πίτσα με τα βαθιά πιάτα και τη ζωντανή κουλτούρα του. Ακούγεται νόστιμο. Επιπλέον, η καλλιτεχνική σκηνή εκεί είναι απολύτως εκπληκτική. Ακούω ότι τα μουσεία και η γκαλερί είναι κορυφαία, ιδανικά για μια απόδραση το Σαββατοκύριακο. Οριστικά. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σύντομα για να βυθιστούμε σε όλα όσα έχει να προσφέρει το Σικάγο. Ανυπομονώ να ανακαλύψω την αρχιτεκτονική και να απολαύσω μια περιήγηση με ποταμόπλιο. Μάθημα 29, όρια τηλεφωνητή. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως ορισμένα συστήματα έχουν όρια στο πόσο χώρο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για μεμονωμένο αυτόματο τηλεφωνητή? Ναι, έχω. Μπορεί να είναι αρκετά ενοχλητικό όταν ξεμείνετε από χώρο προσδόκητα. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο για τα συστήματα να παρέχουν αρκετό χώρο αποθήκευσης για σημαντικά μηνύματα. Απολύτως. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να διαχειριστείτε καλύτερα τον αυτόματο τηλεφωνητή, όπως η τακτική διαγραφή παλαιών μηνυμάτων. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Συχνά ξεχνάω να ελέγξω το δικό μου μέχρι να είναι πολύ αργά. Ίσως θα έπρεπε να ορίζουμε υπενθυμίσεις για να καθαρίζουμε τα φωνητικά μας μηνύματα πιο συχνά. Φοβερή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και να διασφαλίσουμε ότι δεν θα χάσουμε σημαντικές κλήσεις. Επιπλέον, θα κάνει την εμπειρία του τηλεφώνου μας πολύ πιο αποτελεσματική. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να αντιμετωπίσουμε μαζί τα φωνητικά μας μηνύματα. Μάθημα 30, μαγειρικές προκλήσεις. Δεν είμαι πραγματικά ο καλύτερος μάγειρας, αλλά είμαι πρόθυμος να του δώσω μια ευκαιρία. Αυτό είναι το πνεύμα. Η δοκιμή νέων συνταγών μπορεί να είναι πολύ διασκεδαστική, ειδικά αν είναι εύκολες. Έχετε κάποιες εύκολες συνταγές που θα μπορούσατε να μοιραστείτε μαζί μου? Το κάνω. Τι θα λέγατε να ξεκινήσετε με ένα απλό πιάτο ζυμαρικών? Αυτό ακούγεται τέλειο. Τα ζυμαρικά είναι πάντα ευχάριστα στο πλήθος. Ακριβώς. Χρειάζεστε μόνο μερικά βασικά συστατικά και ετοιμάζετε γρήγορα. Λατρεύω την ιδέα να φτιάξω κάτι νόστιμο χωρίς πολλή ταλαιπωρία. Και μόλις το αποκτήσετε, μπορείτε να πειραματιστείτε με διαφορετικές γεύσεις. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Το μαγείρεμα μαζί θα μπορούσε να είναι μια υπέροχη εμπειρία δέσιμου. Μάθημα 31, γαμήλιες παραδόσεις. Άκουσες ότι η καλτσοδέτα της είναι μπλε? Ναι, το έκανα. Είναι μέρος του παραδοσιακού, κάτι μπλε, για γάμους. Ωστόσο, η Σούζαν χρειάζεται κάτι παλιό για να ολοκληρώσει την εμφάνισή της. Οριστικά. Νομίζω ότι το δαχτυλίδι της γιαγιάς της θα ήταν η τέλεια πινελιά. Αυτή είναι μια όμορφη ιδέα. Θα προσέθετε μια συναισθηματική αξία στον ντύσιμό της.
Ακριβώς. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να τιμάτε τις οικογενειακές παραδόσεις κατά τη διάρκεια μιας τόσο ιδιαίτερης ημέρας. Μου αρέσει το πως οι γάμοι ενσωματώνουν αυτά τα ουσιαστικά στοιχεία. Κάνουν πραγματικά την τελετή πιο προσωπική και αξέχαστη. Ας τη βοηθήσουμε να βρει το δαχτυλίδι και ας βεβαιωθούμε ότι όλα είναι τέλεια για τη μεγάλη μέρα. Μάθημα 32. Εμπειρία τσίρκου. Ήμουν τόσο νευρικός βλέποντας τους συντελεστές στο τσίρκο. Πραγματικά, γιατί φοβήθηκες ότι μπορεί να πέσουν? Απλώς φαινόταν τόσο επικίνδυνο. Δεν μπορούσα να μην ανησυχώ για την ασφάλεια τους. Καταλαβαίνω αυτό το συναίσθημα. Είναι όμως απίστευτα επιδέξιοι σε αυτό που κάνουν. Αυτό είναι αλήθεια. Παρά τις ανησυχίες μου, πέρασα πολύ καλά στο τσίρκο συνολικά. Η ατμόσφαιρα είναι τόσο ζωντανή και συναρπαστική. Είναι δύσκολο να μην το απολαύσεις. Απολύτως. Οι κλόουν και οι ακροβάτες ξέρουν πραγματικά πώς να διασκεδάζουν το πλήθος. Και εγώ αγάπησα τα ζώα. Προσθέτουν μια ιδιαίτερη πινελιά στην εμπειρία. Σίγουρα θα ξαναπήγαινα, ακόμα κι αν είμαι λίγο νευρικός την επόμενη φορά. Μάθημα 33. Εφιάλτες ταξιδιού. Είχα μια εφιαλτική εμπειρία ενώ ταξίδευα πρόσφατα. Όχι. Πώς το χειριστήκατε? Το ανέφερα στην αεροπορική εταιρεία και συμπλήρωσα μια φόρμα καταγγελίας. Αυτό είναι καλό. Είναι απαραίτητο να μιλάτε όταν κάτι πάει στραβά. Ακριβώς. Ήθελα να μάθω για τα προβλήματα που αντιμετώπισα κατά τη διάρκεια της πτήσης. Ας ελπίσουμε ότι θα λάβουν σοβαρά υπόψη τα σχόλιά σας και θα βελτιώσουν τις υπηρεσίες τους. Το ελπίζω. Είναι απογοητευτικό όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα σχεδίασες ενώ ταξιδεύεις. Στα σίγουρα. Αλλά τουλάχιστον κάνατε τα σωστά βήματα για να αντιμετωπίσετε την κατάσταση. Ναι, και έχω μάθει να κρατάω πάντα τεκμηρίωση των εμπειριών μου. Μάθημα 34. Ανοιχτή επικοινωνία. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, μη διστάσετε να ρωτήσετε. Ευχαριστώ. Εκτιμώ που είσαι τόσο ανοιχτός σε αυτό. Φυσικά. Πιστεύω ότι η επικοινωνία είναι το κλειδί για την κατανόηση. Συμφωνώ απόλυτα. Κάνει τα πάντα πολύ πιο εύκολα. Επιπλέον, βοηθάει να ξεκαθαρίσετε αμέσως κάθε σύγχυση. Ακριβώς. Πάντα νιώθω πιο άνετα όταν ξέρω ότι μπορώ να κάνω ερωτήσεις. Αυτή είναι η σωστή στάση. Πρέπει να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να μοιραστούμε τις σκέψεις μας. Ναι, δημιουργεί ένα υποστηρικτικό περιβάλλον για όλους. Ας υποσχεθούμε ότι θα διατηρήσουμε αυτή τη διαφάνεια καθώς συνεχίζουμε να εργαζόμαστε μαζί. Μάθημα 35. Γεγονότα για τα δάχτυλα. Γνωρίζατε ότι τα δάχτυλά μου είναι μέρος των χεριών μου. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως τα χέρια μας αποτελούνται από τόσα πολλά μέρη. Έχω 10 δάχτυλα και 10 νύχια, όπως όλοι οι άλλοι. Αυτό είναι αλήθεια. Τα δάχτυλά μας είναι τόσο σημαντικά για τις καθημερινές εργασίες. Μας βοηθούν να γράφουμε, να πληκτρολογούμε, ακόμη και να εκφραζόμαστε. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πόσο βασιζόμαστε στα χέρια μας χωρίς καν να σκεφτόμαστε. Συχνά τα θεωρώ δεδομένα, αλλά είναι πραγματικά απαραίτητα. Ναι, το να εκτιμάς τα μικρά πράγματα μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ας θυμηθούμε να φροντίζουμε τα χέρια και τα δάχτυλά μας.